Ακολουθεί διαφημιστικό μήνυμα. Είσαι διαχειριστής στους εθελοντές ποδηλάτες και δεν προσφέρεις ομαδική βοήθεια τόσο στις βόλτες όσο και στο Facebook. Συνεχίζεις να κάνεις του κεφαλιού σου επειδή είσαι βολεμένος από τον Αντώνιο Λόκο Καπιτάν. Σταμάτα να χτυπάς το κεφάλι σου στον τοίχο και να αναρωτιέσαι αν θα σε διαγράψουν από διαχειριστή ή όχι. Ήρθε το νέο επαναστατικό προϊόν που θα λύσει το πρόβλημά σου. Οι εθελοντές Production παρουσιάζουν τον κεφαλοκόφτη. Ο κεφαλοκόφτης είναι χειροποίητος, κατασκευασμένος με μεράκι από άτιμο ξύλο, διαχειρός Γεώργιου Γουρδομιχάλη. Διαθέτει 3 λεπίδες από ανοξίδωτο ατσάλι και σπάει για να επιτρέπεται στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Με την πρώτη κιόλας χρήση τα αποτελέσματα είναι εμφανή. Θα απαλλαγείτε από πονοκεφάλους, οδοντιάτρους, κομμωτήρια και οριλά. Ξεχάστε τον παλιό επίπονο και κουραστικό τρόπο για να χάσετε το κεφάλι σας. Ο κεφαλοκόφτης σας προσφέρει 100% εγγυημένα αποτελέσματα δοκιμασμένο από επωνύμους όπως ο Ακέφαλος Καβαλάρης, η Λερναία Ύδρα και ο Χάιλάντερ. Επιπλέον, μετά τη χρήση του κεφαλοκόφτη σας δίνεται η δυνατότητα να στολίσετε το κεφάλι σας στον τοίχο του σαλονιού. Και για τα γύριστα κεφάλια υπάρχει λύση. Ο κάτω κεφαλοκόφτης, διαχειρός Μέρι Νικόλ. Η μάνα τώρα σας προσφέρει τη δυνατότητα επιλογής μεγέθους για καλύτερο και πιο αποτελεσματικό κόψιμο. Διαλέγει για εσάς το μέγεθος που σας ταιριάζει. Θα πέσουν κεφάλια!